Γεια σου YouTube, είμαστε live star και σήμερα είμαστε με τον... Καημάν. Ναι. Και παίζουμε ο Guardian επίσης πάλι, part 2. Okay. Βέβαια ο Βάγμα πρώτη φορά παίζει, δεν το ξέρει καλά το παιχνίδι. Μου θυμάσαι το κόκκινο κουμπιά να πατάς έψιλον μπροστά τους. Α. Αυτό. Φέρε λόγω που μαχαίρι ρε. Λόγω που μαχαίρι ρε, αν είχα και εγώ που δεν σου έχω καλά. Δεν έχεις και πιο πολύ ζωή από μένα. Έξυπνε, σβήσεις τα φώτα. Έχω στο τζάμι που σπάει. Έχεις και ένα τζάμι. Ναι. Όχι, αυτό δεν θα είναι. Δεν μπορώ να ξεκινήσω. Γιατί δεν μπορώ να μπω από την... Ωχ. Γεια σου. Πού είσαι? Πού είσαι? Ό,τι εγώ. Πού πήγε? Ρε, από πού ανοίγω, πώς ανοίγουν οι πόρτες? Απλά σβρώξεις. Εμένα δεν μου ανοίγουνε. Φύγε από εδώ. Όχι! Λολ. Τι τζάμα είναι αυτό ρε. Ωραία, σαν να σε ανήκει στο YouTube, δουλεύετε. Κάντε για το YouTube, την προηγούμενη φορά χάσαμε. Δεν θα μου πάρεις το κέικ, είναι πολύτιμο. Άντε. Πολύτιμο το κέικ ρε. Ναι, η μαμά μου το έφτιαξε. Ρε, εντάξει, μην το παρακάνεις. Εντάξει. Γεια σου! Ένα hit. Ένα hit. Ωχ! Ξέμεινα από bullets. Και εσύ πάνω. Γεια σου! Όχι ρε. Βάζω το εδώ και ένα γέκο εδώ. Φέρ το κέικ μου, πεινάω. Πήρα το κέικ και έφυγα. Καλή τύχη τώρα με... Μα σοβαρά, γιατί δεν μου ανοίγουν οι πόρτες? Απλά σμπρώξες, έτσι είναι. Δεν σου ανοίγουν πολύ εύκολα. Μα σπρώχνουν και δεν ανοίγουνε. Λοιπόν YouTube, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το μικρό βίντεο. Και σε 3, 2, 1, νίκη! Λοιπόν, ευχαριστώ YouTube που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ξέρετε, ήταν ένα mini βίντεο, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έτσι και είπαμε να κάνουμε πολλά βίντεο, μεγάλα βίντεο, 5 ώρες για να δουν. Καλή σας ημέρα.